Άλεξ Αναμιστόπουλος και men Athens Throwdown 24-2. Να βάλεις την λειτουργία πίσω. Τώρα βάζω. Έλα, να βάλει. Έλα, άρθμα. Δείξε εδώ, Εδώ. Από εδώ. 5 μέτρα. Ωραία. Ναι. Άστα. Έξι και κάτι. Οκ. Ένα μέτρο. Περίμενε. Ναι. Δείξε και εδώ. 25 εκατοστά. Στο δύσκολο εδώ. Μπράβο. 1,5 και κάτι. Ωραία. Μας κλέβω και μας κλέβουμε δείξτε την μπάρα. Λοιπόν. Περίμενε γιατί δεν εστιάσει. κάτσε να εστιάσει λίγο. Έλα. Φέρ' το κοντά, ρε. 20, ναι. 20, δεκάρι. 20. 20, 20, 10 και Και το μέλος. 20. 20. 20, 20. Ωραία. Ξεκινάς από κάτω. Ναι. Τι δείχνω. Α. Βάλει μουσική. Σε ένα μήνα. Έλα, DJ. Και βάζει τα αγώδια παύλας. Άρη, βάζει τα αγώδια παύλας. Πρέπει να μην είπατε κάμερα. Και τώρα θυμήθηκε. Πες μας πρέπει να το βάλουμε εμείς. Κοπρέτο. Κάτσε λίγο. Oh no. Άρη. Forever young, I wanna be forever. Έλα στο κοντά εγώ πες. Έβαλε το αγώδι TikTok.
Άλλα 2. Και πιάνεις αμέσως. 11. 12. Πάμε. Γύρνα φάτσα από εδώ. Πιάσε το βρεμένο 40 εσύ. Πάμε. Ανέβασε. 4, άλλα 4. Πάμε, πάμε. Άλλα 3. 1. 2. Άλλο 1, ρε. 6-0-7.